Πώ να μαζέψει το νερό τη βροχή. Επίπεδο δυσκολία 1. Αν θε να έχει δωρεάν διαθέσιμο νερό για τον κήπο σου και δεν έχει γεώτρηση, μπορεί να μαζεύει το νερό τη βροχή. Αρκεί να εγκαταστήσει έναν συλλέκτη στην εδωροροή και μια δεξαμενή σε κοντινή απόσταση. Θα χρειαστεί έναν διηθητικό συλλέκτη βροχή, μια δεξαμενή αποθήκευση νερού, μια βρύση, γυαλόχαρτο. Προμηθεύσου ένα δράπανο, ένα ποτηροτρύπανο, ένα αλφάδι, έναν μαρκαδόρο, ένα μέτρο, ένα σιδηροπρίονο, ένα κοπίδι, ένα κατσαβίδι. Για να λειτουργήσει το σύστημα, ο συλλέκτη, που είναι εγκατεστημένο στο σωλήνα απορροή του νερού βροχή, πρέπει να βρίσκεται δίπλα από τη σύνδεση τη δεξαμενή νερού. Έτσι, όταν η δεξαμενή γεμίσει, το νερό θα επιστρέφει στο σωλήνα. Ένα άλλο πλεονέκτημα. Ο συλλέκτη έχει ενσωματωμένο ένα φίλτρο που κατακρατεί σωματίδια και φύλλα. Υπάρχουν συλλέκτε με επιλογέ χειμώνα-καλοκαιριού. Έτσι, τον χειμώνα, δεν κατευθύνει το νερό προ τη δεξαμενή. Ανάλογα με το μοντέλο, ο συλλέκτη μπορεί να προσαρμοστεί σε σωλήνε απορροή διαφορετική διαμέτρου. Η ροή του συλλέκτη πρέπει να προσαρμόζεται στην επιφάνεια τη λεκάνη συλλογή. Η ένδειξη τη μέγιστη επιφάνεια αναγράφεται στη συσκευασία. Υπάρχουν διάφοροι τύποι συλλεκτών, κυρίω τετράγωνοι ή και άλλοι, εύκολοι στην εγκατάσταση που δεν απαιτούν το κόψιμο τη υδροροροή. Τοποθέτησε προσωρινά τη δεξαμενή κοντά στο σωλήνα απορροή σε επίπεδο και σταθερό έδαφο. Σημείωσε το σημείο όπου θα γίνει σύνδεση του συλλέκτη βροχή στο πάνω μέρο τη δεξαμενή. Άνοιξε με το ποτηροτρύπανο το σημείο εισόδου του και λύανε. Πέρασε τον εύκαμπτο σωλήνα σύνδεση από έξω. Στο εσωτερικό, τοποθέτησε τη ροδέλα και το παξιμάδι και ασφάλισε. Είτε παρέχεται είτε όχι, ανάλογα με το μοντέλο, η βρύση απαιτεί επίση τρύπημα. Άνοιξε το σημείο εισόδου με το ποτηροτρύπανο, λίμαρε. Στη συνέχεια, στερέωσε τη βρύση σου. Με το αλφάδι, σημάδεψε απέναντι στο σωλήνα απορροή το χαμηλότερο σημείο του σωλήνα σύνδεση. Αυτή η γραμμή αποτελεί τη μέγιστη στάθμη τη δεξαμενή. Σε αυτό το μοντέλο, πρέπει να σημαδέψεις στη συνέχεια δύο γραμμέ πυρονίσματο, η μία 6 εκατοστά πάνω και η άλλη 2 εκατοστά κάτω. Σε άλλα μοντέλα, απλά ακουμπάμε τον συλλέκτη στο σωλήνα ώστε να χαράξουμε τα όρια του, δίνοντα μια πολύ μικρή κλίση στο σωλήνα σύνδεση. Στο κόψιμο, ο σωλήνα παραμένει στη θέση του. Πριώνισε πρώτα το κάτω σημάδι με το σιδηροπρίωνο και έπειτα στο πάνω. Στη συνέχεια, λίανε ναι, με το γυαλόχαρτο ή με μια μαλακή λίμα. Στο συλλέκτη, προβλέπονται και κόβονται εκ των προτέρων πολλές διάμετροι. Εδώ, για να ανεκατοστάρει σωλήνα, είναι απαραίτητο να κόψει με το κοπίδι ακολουθώντα την κυκλική αυλάκωση. Ελευθέρωσε το σωλήνα από το κολάρο του ώστε να μπορέσει να τον απομακρύνει λίγο περισσότερο από τον τοίχο. Πέρασε το καπάκι του συλλέκτη στο σωλήνα. Τοποθέτησε στη συνέχεια τον διευθυντικό συλλέκτη και μετακίνησε τον, ώστε να κουμπίσει στο κάτω μέρο του σωλήνα. Βάλε την τίζα στη θέση του καλοκαιριού και σφίξε και πάλι το κολάρο. Απομένει να στηριώσει το σωλήνα σύνδεση και το σύστημά σου είναι έτοιμο για να μαζέψει νερό με την πρώτη βροχόπτωση. Εάν θέλει να καθαρίσει το φίλτρο ή να αφαιρέσει τείχον φύλλα, ο συλλέκτη αποσυναρμολογείται εύκολα. Μόλις μπει ο χειμώνας, θυμίσω επίσης να αδειάσεις τη δεξαμενή σου. Δεν θα χρειαστείς πάνω από μία ώρα για να εγκαταστήσεις το σύστημα συλλογής βρόχινου νερού και να έχεις δωρεάν νερό για τον κήπο σου.